Γεια σας και καλώς ορίσατε σε μια ακόμα εκπομπή του καναλιού Ρεφλεξολογία στην Πράξη. Απόψε δίπλα μου έχω τη Μαντώ, στην οποία θα προσφέρω την 5η συνεδρία για το ζήτημα της γυροειδούς αλοπαικίας. Μαντώ, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Έχουμε να τα πούμε μια εβδομάδα και έχουμε δουλέψει στο μεταβολισμό προκειμένου να δούμε βοήθεια στο ζήτημά σου. Θα ήθελα να μας πεις πού βρισκόμαστε γενικά και ειδικά βέβαια. Ωραία. Να ξεκινήσουμε το θέμα του ύπνου, το οποίο το έχουμε, δόξα τω Θεώ, κατακτήσει. Πολύ ποιοτικός, πολύ βαθύς, πολύ ήρεμος. Νιώθω, αυτό έχει ως αποτέλεσμα μία ευεξία, δηλαδή ξυπνάω και είμαι ξεκούραστη, όσες ώρες και να κοιμηθώ. Έχω μία ενέργεια καλύτερη, πιο θετική κιόλας. Έπειτα το θέμα της τουαλέτας έχει φτιάξει αρκετά. Έχει μία οργάνωση και ακρίβεια, μπορώ να πω. Νομίζω ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Το αρνητικό σε όλα αυτά είναι ότι είμαστε σε ένα άλλο επίπεδο σε σχέση με το δέρμα μου, σε σχέση με τα μαλλιά. Αλλά ίσως η γενικότερη αντίληψη είναι ότι πάντα θα υπάρχει μία ύφεση στην περίπτωση αυτή. Πάντα υπάρχει δηλαδή μία ανάκαψη, μία ύφεση. Δεν έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που να δούμε μία θετική ακόμα εξέλιξη σε αυτό. Δηλαδή, παρότι στον οργανισμό σου διαπιστώνεις διαφορές, στην καθημερινότητά σου έχεις πλέον άλλη ποιότητα. Σωστά. Εντούτοις το μαλλί δεν ανταποκρίνεται σε ανταποκρίνεται. κάτι. Θα δω τι μπορώ να κάνω σήμερα. Ωραία, το περιμένω. Κάτι άλλο που θα θέλεις να μας πεις? Να πούμε και για τον κύκλο, που εντάξει, είμαστε τώρα στον 1 μήνα και κάτι και δόξα τω Θεώ, είμαστε σε μια καλή φάση, ποτέ δεν είχα έναν άστατο κύκλο γενικότερα, έχει μπει σε μια σειρά νομίζω και με λιγότερη δυσμηνόρια. Πολύ καλό, πολύ σημαντικό και αυτό. Πολύ ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε τη συνεδρία μας και τα υπόλοιπα θα τα πούμε και καθοδόν. Δώσε μου, Μαντώ, το πόδι σου παρακαλώ. Ναι. Λοιπόν, το σώμα σου παίρνει τα πάνω του, Ωραία. αλλά πρέπει να βοηθήσουμε και τα μαλάκια. Για αρχή, εγώ θέλω να δω τα του θηροειδού στα αντανακλαστικά σημεία. Εδώ πονάει αυτό. Έχεις καλή εικόνα. Η εικόνα των κέντρων λέει το εξής. Των αντανακλαστικών σημείων λέει το εξής. Έχουμε ζητηματάκι, βρίσκεται σε ύφεση σε σχέση με το παρελθόν. Έχουμε ακόμα πρόοδο, αλλά είμαστε σε καλό δρόμο. Λοιπόν, θα κάνεις λίγη υπομονή εδώ. Δεν θα ασκήσω πολύ έντονες πιέσεις. Θα είναι πιο πολύ υπενθύμησης. Ωραία. Και μετά θα κάνουμε σήμερα μια άλλη προσέγγιση. Έχουμε δει το πάγκρεας. Έχουμε δει το εντεράκι σου. Έχουμε δει και το θηροειδή σου. Ναι, εκεί δεν έχουμε δουλέψει κάτι άλλο. Σήμερα θα επεκταθούμε στο ύπαρ. Διότι η αλήθεια είναι ότι όταν έχουμε κάποια κιλάκια παραπάνω, το ύπαρ πάντοτε το υποψιαζόμαστε για κάποια λιπόδητη δυσούλα, κάτι τέτοια πραγματάκια ψηλά. Τα οποία το σηκώτη βέβαια σχετίζεται και με τα μαλάκια μας και θα πρέπει να το δούμε. Ωραία. Κοίταξε, το καλό είναι ότι όσο λιγόμαστε στην θεραπεία μας, τόσο και εγώ έχω μεγαλύτερη ευχέρεια προκειμένου να σου δώσω πιο δυναμική βοήθεια και πιο, αν θέλεις, ουσιαστική και δυναμική. Ωραία. Σε ένα πλαίσιο το οποίο το έχεις ανάγκη, διότι το μαλλί δεν είναι μόνο του. Σωστά. Είναι, αν θες τη γνώμη μου, λάθος να αντιμετωπίζουμε το μαλλί που πέφτει ως κάτι ξεχωριστό από το σώμα. Είναι μέρος του σώματος και ο οργανισμός όταν έχει φλεγμονή μέσα του μπορεί με τα μαλλιά να τσακωθεί, διότι η παραγωγή των μαλλιών αφαιρεί πόρους από το ίδιο μας το σώμα προκειμένου αυτά να παραχθούν. Αν σταματήσει η παραγωγή τους, οι πόροι αυτοί γίνονται αντικείμενο εκμετάλλευσης, αν θέλεις. Δεν το πας σωστά. Τους εκμεταλλεύεται τους σπόρους αυτούς για κάτι άλλο, κάτι πιο οικοδομητικό. Μαντώ, τα σημεία μας εδώ είναι σε ένα καλό επίπεδο. Είναι εκεί που τα θέλουμε. Θα ήθελα τα χεράκια σου, παρακαλώ. Και τώρα πάμε έλεγχο επιδερμίδας. Για πες μου, εδώ αισθάνεσαι να έχεις καλύτερη πληροφορία και αφή ή εδώ? Αυτό εδώ το χέρι είναι πιο ζωντανό, η επιδερμίδα εννοώ, ή εδώ? Εδώ. Έτσι. Όταν βελτιώνουμε τη λειτουργία του θηροειδούς, βελτιώνεται και η ποιότητα της επιδερμίδας. Δες το και μόνος σου. Ξύσε λίγο το μαγουλάκι σου αυτό. Ξύσε τώρα αυτό.
Ποιος αρέσει πιο πολύ. Αυτό. Έτσι. Ναι. Θα κάνουμε το ίδιο και από την άλλη όταν θα έρθει η ώρα. Λοιπόν, θα ήθελα να κατεβάσουμε όμως προς ώρα στο πόδι. Δώσε μου ξανά το ποδαράκι. Πολύ ωραία. Τώρα το χεράκι σου εδώ παρακαλώ. Και αυτά εδώ μας ενδιαφέρουν. Μάλιστα. Εδώ είμαστε. Να ρωτήσω εγώ. Τα αντανακλαστικά κέντρα του ύπατος δείχνουν μια κάποια ένταση. Στις εξετάσεις σου έχει βρεθεί κάτι για το σηκώτη? Όχι. Το μόνο το οποίο κάποια στιγμή μου είχε πει ο γυναικολόγος μου πέρσι, που είχα πάει έτσι για τα τεστ κανονικά, είναι επειδή παίρνω πολλά χρόνια τη συλληπτικά, βέβαια τα σταματάω για κάποιους μήνες και τώρα δηλαδή τα έχω σταματήσει. Μου λέει θέλω να τα σταματάς, μου λέει για κάνα τρίμηνο μέσα στο χρόνο και για να δούμε, μου λέει, πώς λειτουργεί μόνο το σώμα, στον κύκλο, αλλά και μου λέει γιατί η μακροχρόνια χρήση πειράζει, μου λέει, το σηκώτη. Ωστόσο, όταν πηγαίνω σε αυτόν, ήδη τα σταματάω 2 μήνες για να κάνω τις εξετάσεις και να καθαρίζει. Και μέχρι στιγμής είμαστε καλά. Αυτή τη φορά, δεν ξέρω γιατί, θεώρησα ότι έπρεπε να τα σταματήσω περισσότερο καιρό. Και ήδη δηλαδή έχω να πάρω τις ελλειπτικά, νομίζω τον Οκτώβριο δεν πήρα. Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Γενάρη. Και το Φεβρουάριο, όχι, το Γενάρη, ναι. Το Φεβρουάριο τώρα που αδιαθέτησα, ήμουνα καλά. Περίμενα δηλαδή ότι πάνω στους 4-5 μήνες πάει, θα το είχανα πάλι. Μαντώ, θεωρώ ότι έχουμε καλύψει και τα αντανακλαστικά κέντρα εδώ του ύπατος και θα ήθελα μια ανάσα. Εντάξει, όπως μου έχεις πει. Η δεξιά μεριά είναι χαλαρή αυτή τη στιγμή και η ανάσα σου είναι εύκολη. Ναι, Πολύ ισχύει, ωραία. ισχύει. Πολύ ωραία. Πάμε να κατεβάσω το πόδι. Μαντώ, δώσε μου και το αριστερό πόδι. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Θα κάνουμε τα ίδια που κάναμε στη δεξιά μεριά. Ξεκινάμε δηλαδή από τον θηροειδή. Εδώ. Η εικόνα είναι αναμενόμενη. Έχουμε κάποιες εντάσεις, δεν είναι πολλές. Μας δείχνει το σώμα σου ότι είμαστε σε ένα καλό επίπεδο θεραπευτικός. Απλώς βέβαια έχουμε και άλλο δρόμο. Ναι, εντάξει, το φαντάζομαι. Ο Παναγιώτης, όπως μας έχεις πει και στην πρώτη συνεδρία, χέρι άκρας υγείας με τη μέση του. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Γυμνάζεται, η καθημερινότητά μας είναι μια χαρά. Δόξα τω Θεώ. Χαίρομαι. Δόξα τω Θεώ. Χαίρομαι πολύ. Συνέβαλες απίστευτα στο συγκεκριμένο, το ξέρεις άλλωστε. Εντάξει, είναι τροφή του καλλιτέχνη το χειροκρότημα και το έχουμε πάντοτε ανάγκη. Απλώς θα υπενθυμίσουμε ότι η Μαντώ ήρθε εδώ επειδή με ήξερε από μια παλαιότερη αγωγή που είχα προσφέρει στο Παναγιώτη. Στον άντρα μου, ακριβώς. Ναι. Και επ' ευκαιρία ρώτησα κι εγώ έτσι πώς είμαστε. Όχι ότι είχα ανάγκη το χειροκρότημα, αλλά καλό είναι να πέφτει και λίγο που και που, καταλαβαίνω. Αστειευόμαστε. Και όχι μόνο στον σύζυγο, έτσι. Και σε άλλο συγγενή κοντινό. Ναι, ο Παναγιώτης με γνώρισε μέσα από κάποιον άλλον. Ακριβώς. Σωστό. Διαφήμιση έτσι πάει. Από στόμα σε στόμα και τα αποτελέσματα που βλέπω κιόλας, έτσι. Να σε καλά. Καλό είναι αυτό που ακούμε, αλλά τουλάχιστον όταν το βλέπουμε το πιστεύουμε ακόμα περισσότερο. Έτσι ακριβώς. Μα και εγώ το πρώτο μου δάσκαλο, μάλλον το δεύτερο πιο σωστά, όταν άκουσα γι' αυτόν, δεν πίστευα σε αυτά που άκουγα. Όταν τον είδα να δουλεύει, στην αρχή δεν πίστευα και σε αυτά που έβλεπα. Αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι είναι αληθινά. Έτσι. Και όταν το πιστεύεις, το κάνεις με μεγαλύτερη όρεξη. Κανόνας. Έτσι είναι. Μαντώ, και από την περιοχή αυτή εδώ είμαι ευχαριστημένος. Ωραία. Πάμε να κατεβάσεις το πόδι. Δώσε μου ξανά το πόδι, σε παρακαλώ. Βεβαίως. Πολύ ωραίο. Χαλαρό, μπράβο. Να έχουμε και εδώ εντάσεις. Να ρωτήσω εγώ τώρα κάτι έτσι γενικό. Το πρόσωπό σου δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι γενικά ήρεμος στη ζωή του. Εσύ έχεις πιάσει τον εαυτό σου να θυμώνει εύκολα? Γενικά μιλάω. Παλαιότερα ίσως θύμωνα ευκολότερα. Απλά νομίζω ότι έχω φτάσει σε ένα σημείο που δεν ανεύχομαι εύκολα κάποια πράγματα. Δεν θυμώνω, τα απορρίπτω. Μάλιστα. Παλιά που θύμωνες πολύ Ναι, και έντονα. και έντονα. Ναι. Όταν τα αντανακλαστικά κέντρα του ύπατος έχουν έτσι, έναν δυναμισμό,
Πολλές φορές έχω να κάνω με ένα άτομο το οποίο είχε εκρήξεις, έστω στο παρελθόν, θυμού, εντάσεων τέτοιου τύπου. Ισχύει. Και είμαστε εδώ. Είμαστε και εδώ σε ένα επίπεδο ικανοποιητικό. Ωραία. Πάμε να πάρεις μια ανάσα, σας παρακαλώ. Τώρα ανοίξανε και από εδώ. Χαλαρώνει το μέσα σου ένα πράγμα. Πολύ, πολύ. Πολύ ωραία. Πάμε να κατεβάσεις το πόδι. Επειδή κάτι είδα προηγουμένως, θέλω να κάνω έναν έλεγχο και θα ήθελα τα ποδαράκια σου έτσι, τα χεράκια σου εδώ και ευχαριστώ. Αυτό εδώ πονάει. Ναι. Αυτά δεν θα τα δουλέψουμε σήμερα, τα αφήνουμε για την επόμενή μας συνεδρία. Είπαμε, η ανάσα σου είναι βαθιά και αυτό είναι ευχάριστο. Θα κάνω έναν επανέλεγχο σε αυτά εδώ τα σημεία. Είναι εκεί που θέλουμε, δεν έχουμε πρόβλημα, μη σε φοβίζει. Για το τέλος, το μόνο που θα ήθελα να δώσει λίγο το ποδαράκι αυτό, έτσι, χαλαρό σε μένα. Καλή είναι η εικόνα. Μας είπες ότι πήρες τα πάνω σου με την τουαλέτα. Βεβαίως. Να μην κάνω έναν επανέλεγχο στο έντερο. Φυσικά, στο μικροβίωμα του εντέρου, Πιο σωστά ακόμα, μπράβο. Είπα να το πλουστεύσω λίγο, αλλά έδωσες το σωστό ορισμό. Από εδώ είμαστε καλά. Κατέβασε το. Οπα. Και πάμε και λίγο το άλλο. Μαντώ, ολοκληρώσαμε τις πιέσεις μας. Θέλω, αφού πάρεις το ποδαράκι, μια τελευταία ανάσα. Βαθιά. Καλή, πολύ καλή. Έχουμε τελειώσει. Μόλις ολοκληρώσαμε και την 5η συνεδρία για το ζήτημα της αλλοπαικίας. Μαντώ, κοίταξε, δουλεύουμε το μεταβολισμό σου. Το διαπιστώνεις και εσύ ότι κερδίζεις συνεδρία τη συνεδρία όλο και κάτι περισσότερο. Σωστά. Σε διάφορους τομείς της καθημερινότητάς σου. Σωστά. Όπως σου είχα πει από την αρχή, μέσω αυτών των μεταβολών αναμένω βελτίωση και στο θέμα της αλλοπαικίας. Δεν έχει έρθει, το αναγνωρίζω. Όμως κερδίζεις και όλο και περισσότερα πράγματα με τις συνεδρίες που κάνουμε. Σωστά. Εγώ περιμένω μέσα από αυτή την βελτίωση πρόοδο και στο ζήτημα των μαλλιών σου. Είμαι ευχαριστημένος με την πρόοδό σου και απλά σου λέω λίγη υπομονή. Θα κάνω κι άλλη. Αυτό. Τι περιμένω αυτή την εβδομάδα, κύριε Νίκο μου? Να περιμένεις κάτι περισσότερο μέσα από τα αντανακλαστικά κέντρα που δουλέψαμε σήμερα, δεν θα το έλεγα. Βελτίωση συνολική, ναι. Ωραία. Κάτι εξειδικευμένο, όχι. Ωραία. Πλην το ότι περιμένω, αν θέλεις, πιο δυναμικά να έχεις πρόοδο με το θέμα του μαλλιού σου. Εγώ δουλεύω τώρα με γνώμονα αυτό όσο περισσότερο μπορώ. Ωραία. Άρα, ας πούμε ότι θα μπορούσα να δω παράδειγμα κάποιες φύτρες ή ενδεχομένως κάτι διαφορετικό στο δέρμα, στο κεφάλι. Ίσως κάποιες ριζούλες, θα το κοιτάξω, γιατί γενικότερα το μαλλί έχει την κερατίνη, οπότε η κερατίνη, ας πούμε, που υπάρχει και στα νύχια και επειδή βλέπω ότι τις τελευταίες μέρες γενικότερα τα νύχια μου μεγαλώνουν ακόμα πιο γρήγορα από ό,τι μεγάλωναν το τελευταίο διάστημα. Το τελευταίο διάστημα τώρα βέβαια που με παρακολουθείς εσύ βλέπω ότι έχει μια μεγαλύτερη ανάπτυξη. Ίσως βοηθήσει και αυτό, Αναμένω πρόοδο και σε αυτό, ναι. Ωραία. Δουλεύω, όπως είπα, με γνώμονα να πάρεις βοήθεια στο κύριο θέμα μας. Ωραία. Τέλεια. Το περιμένω. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Και εσάς σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και αυτή τη συνεδρία. Θα τα πούμε το καλό στην επόμενη. Γεια και χαρά.